already. Gonna catch me already. Για κοίτα, ίχνη λαγού. Με τις υγείες σας. Λοιπόν, κύριε Λαγέ, πρέπει να παραδοθείς. Αποχαιρέτα του τι τιμάται η ζωή σου. Ό,τι και να κάνεις δεν θα μου γλιτώσεις. Μην τολμήσεις. Τι τρέχει, γιατρέ? Πρέπει να σκοτώσω ένα λαγό, γι' αυτό και εγώ πρέπει... Το όπλο μου! Πού είναι το όπλο μου? Πού είναι? Πού πήγε ο λαγός? Προς τα πού πήγε? Πού πήγε? Πιάστον, πιάστον! Άρα σε έπιασα, χαζολαγέ. Αυτή τη φορά δεν θα μου ξεφύγεις. Τέλειωσες. Τώρα σε έχω στο χέρι. Κάνε την προσευχή σου, εξυπνάκια. Τι μαγειρεύεις, γιατρέ? Τι κρίμα. Τι να κάνεις? Κάνε την προσευχή σου, εξυπνάκια. Λάγε. Μα μισό λεπτό, γιατρέ. Μισό λεπτό. Χαλάρωσε. Μισό λεπτό. Σταμάτα λίγο. Τι κρατάς εκεί? Κάτι μου θυμίζει αυτός ο ήχος.
Ρίχτα και τροδάκο, ρίχτα. Η σειρά σου, Λαγέ. Σε νικάω σίγουρα. Για να δω τι θα κάνεις, τροδάκο, για να δω. Παίζω τα ρούχα μου. Παίζω το όπλο Θα το μου. δούμε, θα το δούμε. Έλα μια καλή τώρα. Άση, άση. Πες ότι είναι δικά μου. Θα το πάρω κι αυτό. Παίξε φιλάρα, παίξε για τροδάκο. Λυπάμαι για τροδάκο, έχασες. I'm gonna kiss me a rabbit. Ναι, φώναζε με Αδάμ.